φασιστικό, αντιναζιστικό αγώνα στη Μέση Ανατολή. Είμαι κι εγώ ένας απόγονος θυμάτων της ναζιστικής κατοχής που αναρωτιέται ακόμα το γιατί. Που αναρωτιέται πώς θα ήταν ο κόσμος αν δεν υπήρχε αυτή η διαστροφή, αν δεν υπήρχε ο ναζισμός και ο φασισμός. Καταρχήν θα ζούσαν οι δικοί μου άνθρωποι. Θα ζούσαν οι δικοί σας άνθρωποι. Αναρωτιέμαι ακόμα μετά από τόσα χρόνια γιατί ο κόσμος να έχει μέσα στο μυαλό του τη βία, την εκδίκηση και τη διαστροφή. Γιατί στα νέα τα παιδιά να ποτίζονται με τόσο μίσος. Γιατί στα κερδίδια να γίνεται αυτό το ολοκαύτωμα. Και δυστυχώς δεν ήταν μόνο στα κερδίδια. Ήταν όλη η Ελλάδα ένα ολοκαύτωμα. 1169 μαρτυρικά χωριά και πόλεις και μαζί με τα κερδίδια 1170. Ποιος μπορεί να αναρωτηθεί γιατί να συμβεί αυτό στον τόπο μας. Ο Σεφέρης λέει «Ακούω Ελλάδα, αλλά δεν βλέπω Ελλάδα». Αυτό που έγινε στα κερδίλια έπαψε να είναι Ελλάδα, γιατί η Ελλάδα είναι φορέας πολιτισμού, ειρήνης, πραγματικότητας, αλήθειας, δικαιοσύνης, διεκδίκησης. Αυτό που γίνεται σήμερα στα κερδίλια, η μνήμη, αυτό που θα ψάλει ο Σεβασμιότατος και οι σεβαστοί πατέρες, είναι η ταυτότητά μας. Σήμερα δεν είμαστε μόνοι μας. Αγαπητά παιδιά, σήμερα είναι και οι ψυχές των πάνω από 200 άτομα που ήταν οι παππούδες σας, οι γιαγιάδες σας, οι γονείς σας, τα ξαδέρφια σας, οι συγγενείς σας, οι φίλοι σας, οι θείοι σας. Αυτό που έγινε στα κερδίλια έγινε και στο Δίστο, και στο Χορτιάρι, και στα Καλάβρητα, και στους Πύργους, και στο Μεσόγειο, και στην Ερμαγιά, και στο Ελευθεροβόρι, και στο Δοξάτο, και στη Βιάνο, και στην Κάλανο. Αν είναι δυνατόν, φτάσαμε το 2017 για να κάνουμε μια συζήτηση αν πρέπει να δοθούν αποζημιώσεις στα θύματα. Κάνουμε συζήτηση το 2017 αν πρέπει να τιμούμε αυτά τα ολοκαυτώματα. Κάνουμε ακόμα συζήτηση αν πρέπει οι ηθήνοντες και οι απογονοί τους να γονατίζουν μπροστά στα μνημεία. Αυτή είναι η αξία της μνήμης μας. Όταν θα πάτε στο μνημείο, δεν θα είναι ένα ξερό μάρμαρο. Όπως ξέρετε, είμαστε μοναδικός λαός που τους τάφους και τα κημητήρια τα λέει μνήματα. Γιατί όπως ξέρετε, κάθε λαός που σέβεται τον εαυτό του, σέβεται το παρόν και το μέλλον του, αλλά σέβεται και το παρελθόν του. Στις 12 Οκτωβρίου ξεκίνησε ένα ολοκαύτωμα που είχε ξεκινήσει λίγους μήνες πριν στην Κρήτη. Στις 16 Οκτωβρίου είχαμε τις πρώτες αναφορές εδώ στην περιοχή για τις σφαγές που έρχονται. Και προσέξτε, δεν πρέπει να υπάρχει καμιά δικαιολογία για αυτή τη σφαγή, όχι μόνο των κερδίλιων και όλη της Ελλάδας. Πολλοί λένε γίνανε αντίπεινα. Εδώ, όπως ξέρετε, ήταν διαφορετικά τα πράγματα. Πολλοί λένε, μα και οι Ναζί ήταν άνθρωποι, υπερέβησαν τον εαυτό τους. Ποιον? Τον εαυτό της διαστροφής. Τον εαυτό που δεν μπορεί κάποιος να κατανοήσει ότι εδώ μαζεύτηκαν πάνω από 200 άνθρωποι. Γυναίκες, τα παιδιά τι φταίγανε. Από 16 έως 60 χρονών. Αυτό το οποίο έγινε που κρατήσανε τον ιερέα, τον δασοφύλακα για να θάψει τους νεκρούς μας, έγινε το ίδιο παντού όπου υπήρξαν τέτοια ολοκαυτώματα και τέτοιες σαφείς απάνθρωπες πράξεις. Όταν θα πάτε στο μνημείο, τα μικρά τα παιδιά και οι μεγαλύτεροι θα αισθανθείτε ότι δεν είμαστε μόνοι μας. Σήμερα εδώ και μέσα στον ιερό αυτόν χώρο είναι η μνήμη των δικών μας ανθρώπων, των δικών σας ανθρώπων, όλων των Ελλήνων και των Ελληνίδων. Αυτά τα παιδιά των 16 χρονών είναι μπροστά σας και τα βλέπετε τώρα με τις σημαίες.
Ανάλογα παιδιά ήταν αυτά που συγκέντρωσαν και δολοφόνησαν με τέτοιο διαστροφικό τρόπο οι Ναζί. Τέτοια παιδιά που βλέπετε γυναίκες και αργότερα κορίτσια που θα φέρνανε καινούριους ανθρώπους στη ζωή. Προσέξτε εδώ το οξύμορο. Οι άνθρωποι που μιλούν για ένα νέο κόσμο να δολοφονούν τη ζωή, δηλαδή τη συνέχεια αυτού του κόσμου. Σήμερα όμως εδώ δεν τιμούμε μόνο τα θύματα των κερδυλίων, τιμούμε όλα τα θύματα των ολοκαυτωμάτων της Ελλάδας. Τέλος, θέλω να σας πω ορισμένες σκέψεις μου, τις οποίες τις κάνω εδώ και καιρό, όχι μόνο προσωπικά ως απόγονος θυμάτων των ολοκαυτωμάτων που έκαναν οι Ναζί στην Ελλάδα. Αλήθεια, έχετε βάλει στη σειρά, εδώ πέρα μέσα είμαστε περίπου όσα τα θύματα. Πριν να μπω στην εκκλησία, μέτρησα, εδώ πέρα μέσα ήταν οι άνθρωποι μας όπως είμαστε εδώ σήμερα. Και δεν πρέπει ούτε το ολοκαύτωμα των κερδυλίων, ούτε τα άλλα ολοκαυτώματα να είναι στο μουσείο. Αυτό θέλανε να κάνουν οι Ναζί, να μας βάλουν στο μουσείο και να εξαφανίσουν λαούς όπως ο ελληνικός. Η υπόθεση των κερδυλίων θα αναδειχθεί στην ολότητά της όταν θα βγει από το μουσείο και θα γίνει κτήμα της νέας γενιάς, έτσι ώστε να μην ξανασυμβούν. Γιατί αυτό που κάνανε οι Ναζί επαναλήφθηκε γιατί δεν τιμωρήθηκε ένα άλλο ολοκαύτωμα. Αυτό που έγινε εναντίον των Ελλήνων της Μικράς Ασίας, της Μύρνης, της Τράκης, του Πόντου, της Καπαδοκίας. Αυτό που έγινε στη Σμύρνη έγινε στο Δίστομο. Αυτό που έγινε στην Τραπεζούντα έγινε στα Κερδύλια. Όπως κλείσανε οι Ναζί μες στο σχολείο, στην εκκλησία, από τα Κερδύλια μέχρι το Δίστομο. Ξέρετε πώς έγινε η κοινωνία σε πάρα πολλούς ανθρώπους. Αυτό που θα πάρουμε μέσα μας στο Χριστό. Με το αίμα και το ψωμί που είχαν οι άνθρωποι μας μαζί τους. Όταν δεν τιμωρείται το έγκλημα, επαναλαμβάνεται. Όταν ο Κεμάλ έκανε το πρώτο έγκλημα, ο Ναζί Χίτλερ τον ακολούθησε. Ο δάσκαλος του το λέει στον αγώνα. Κλείνοντας, θα πρέπει να σας πω και ορισμένα σχόλια για αυτό το οποίο υπάρχει σε όλη την Ελλάδα. Εμείς αυτό σήμερα εδώ στα Κερδύλια και σε όλη την Ελλάδα δεν το κάνουμε για εκδίκηση. Το οφθαλμός αντί οφθαλμού δεν οδηγεί πουθενά. Το οφθαλμός κοντό οφθαλμού, όπως ξέρετε, το έλεγε ο Γκάντι, θα οδηγήσει όλος ο κόσμος στο να γίνει μόνο οφθαλμός. Αυτούς τους νέους ανθρώπους που τους βλέπετε σήμερα να κρατούν τη σημαία, την ελληνική σημαία, δεν θέλουν ούτε μίσος, ούτε διαστροφή, ούτε εκδίκηση. Θέλουν όμως δικαιοσύνη. Και η δικαιοσύνη δεν μπορεί να παραγραφεί και να παραγραφεί επειδή πάρα πολλοί θέλουν για συμφέροντα πολιτικούς και άλλους λόγους να μείνει η υπόθεση των ολοκαυτωμάτων, της αποζημιώσεως, της επανορθώσεως και της αποκαταστάσεως στο ντουλάπι της ιστορίας. Επίσης είναι χυδαίο. Στην αρχαία Ελλάδα, όπως ξέρετε, το σοβαρότερο κρίμα, το σοβαρότερο αμάρτημα ήταν η ύβρις. Αυτό που διαπράττεται πολλές φορές με την αναψηλάφιση της ιστορίας και την αναθεώρηση των ολοκαυτωμάτων στην Ελλάδα και στα Κερδύλια είναι ύβρις. Και όπως ξέρετε, μετά την ύβρις έρχεται η νέμεσης και η θέμης. Εμείς αυτό προσδοκούμε. Προσδοκούμε την αποκατάσταση των θυμάτων των Κερδυλίων. Αλήθεια, ακόμα και σήμερα που αναρωτιόμαστε αν ήταν 202 ή 230 ή 226, δεν είναι και μια ύβρις. Αναρωτιόμαστε ακόμα αν πρέπει να τιμούμε με συγκλονιστικές εκδηλώσεις όπως σημερινή, με μνημόσυνα, τιμές και πορείες, τα θύματα των Κερδυλίων. Αυτός που έριξε τη φωτοβολίδα για να κάνει το σύνθημα εδώ στο χωριό, τιμωρήθηκε ποτέ? Οι λοχαγοί, οι δύο που τους διασώζει η ιστορία, οι ναζιστές, τιμωρήθηκαν αλήθεια? Υπήρξε Νιρεμβέργη για τα Κερδύλια. Όπως ξέρετε, για άλλα εγκλήματα υπήρξε και κάποιοι τιμωρήθηκαν. Εδώ δυστυχώς δεν υπήρξε αυτή η τιμωρία. Τέλος,
Αν πρέπει κάποιος ή κάποιοι να τιμούμε αυτά τα θύματα, είναι πρώτα η νέα γενιά που πρέπει να μπει σε αυτή την υπόθεση ανάδειξης, αποκατάστασης, επανόρθωσης και αποζημίωσης. Αυτό που έκανε ο Βίλι Μπραντ μπροστά στο μνημείο του Ολοκαυτώματος, ζητώντας συγχώρεση για αυτό που έπραξαν οι Ναζί, αυτό που έκανε ο Ιωακίμ Γκάου στους Λυκιάδες, όταν ζήτησε συγγνώμη γονατιστός για το Ολοκαύτωμα, πρέπει να γίνει και εδώ στα Κερδίλια. Ήρθε η ώρα και η στιγμή, η δικαιοσύνη, η μνήμη και η ιστορία των Κερδιλίων και όλων των άλλων Ολοκαυτωμάτων να αποκατασταθεί. Αιωνία τους η μνήμη, αθάνατη.